Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θέλω να διαλύσω έναν επίμονο μύθο που κρατάει πολλούς άνδρες παγιδευμένους στην απογοήτευση. Η ιδέα ότι ο διωγγωμένος προστάτης είναι ένας δρόμος χωρίς επιστροφή και ότι μόλις αλλάξει η άνεση στην ούρηση, τα καλύτερά σας χρόνια έχουν ήδη περάσει. Ακούγεται λογικό, αλλά η αλήθεια είναι πιο σύνθετη. Αυτό που οι περισσότεροι άνδρες νιώθουν στην καθημερινότητά τους δεν εξαρτάται μόνο από το μέγεθος του προστάτη σε μια εξέταση. Επηρεάζεται επίσης από την πίεση, το πρίξιμο, τον ερεθισμό της ουροδόχου κίστης, την ένταση στην πιελική περιοχή, τη φλεγμονή, τον τρόπο ενυδάτωσης και κάτι που κανείς δεν σας λέει, τον τρόπο που αναπνέεται και σφίγγεται το σώμα σας όταν χρησιμοποιείτε την τουαλέτα. Και αυτό το τελευταίο είναι ακριβώς το σημείο όπου αυτό το βίντεο μπορεί να σας βοηθήσει. Θα μοιραστώ μια απλή συνήθεια διάρκειας μόλις 30 δευτερολέπτων που μπορείτε να κάνετε εκεί που ήδη βρίσκεστε. Αυτή η μικρή αλλαγή μπορεί να βελτιώσει αισθητά τη ροή, να μειώσει το αίσθημα ότι η κίστη δεν αδειάζει πλήρως και να ηρεμήσει την ανάγκη για νυχτερινή ούρηση για πολλούς άνδρες, συχνά πιο γρήγορα από ό,τι περιμένετε, επειδή αλλάζει τη μηχανική που κρατά όλη την περιοχή σε ερεθισμό. Τώρα, πρέπει να πω κάτι σημαντικό αμέσως. Όταν οι άνθρωποι ακούν μία τολμηρή φράση όπως «μειώνει γρήγορα τον προστάτη», φαντάζονται μία θαυματουργή μεταμόρφωση μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο. Οι πραγματικοί οργανισμοί δεν λειτουργούν έτσι. Ο ιστός του προστάτη αλλάζει αργά, αλλά το πρίξιμο και η συμφόρηση μπορούν να αλλάξουν πολύ πιο σύντομα. Η ένταση των μειών μπορεί να υποχωρήσει μέσα σε λίγα λεπτά. Οι σήματα της κίστης μπορούν να ηρεμήσουν σε λίγες ημέρες. Τα υπολοιπόμενα ούρα μπορούν να μειωθούν γρήγορα όταν βελτιώνονται οι μηχανικές λειτουργίες. Οπότε, όταν λέω ότι αυτή η συνήθεια μειώνει το πρόβλημα, αναφέρομαι σε αυτό που οι περισσότεροι άνδρες πραγματικά θέλουν. Λιγότερη πίεση, λιγότερη επιτακτική ανάγκη, λιγότερες νυχτερινές επισκέψεις στην τουαλέτα και την αίσθηση ότι το σώμα σας συνεργάζεται ξανά μαζί σας αντί να σας αντιστέκεται. Αν σας έχουν πει ότι έχετε υπερπλασία του προστάτη ή υποψιάζεστε ότι το έχετε, δεν είστε ανίσχυροι. Το σύστημα μπορεί να εκπαιδευτεί. Ας μιλήσουμε για το πραγματικό πρόβλημα που βιώνουν οι περισσότεροι άνδρες, γιατί δεν είναι μόνο ένα σύμπτωμα. Είναι ολόκληρο το πακέτο που σας εξαντλεί αργά αλλά σταθερά. Ξυπνάτε τη νύχτα και δεν είστε ούτε καν πλήρως ξύπνοι. Παρ' όλα αυτά περπατάτε ξανά προς την τουαλέτα. Μερικές φορές 2 φορές, μερικές φορές 4 φορές και αρχίζετε να ζείτε σε θραύσματα ύπνου. Το πρωί νιώθετε βαρύτητα, σαν να μην έχετε αναρρώσει ποτέ πλήρως. Παρατηρείτε ότι η ροή σας δεν είναι όπως παλιά. Οπότε περιμένετε περισσότερο, πιέζετε περισσότερο, σφίγγεστε περισσότερο, αισθάνεστε αυτή την ενοχλητική αίσθηση ότι τελειώσατε, αλλά στην πραγματικότητα δεν έχετε τελειώσει πλήρως. Καθίζετε ξανά στο σαλόνι και 5 λεπτά αργότερα η κίστη σας λέει «πάμε ξανά». Και υπάρχει και η πλευρά της αυτοπεποίθησης για την οποία κανείς δεν θέλει να μιλήσει ανοιχτά. Η σιωπηλή ανησυχία όταν είστε μακριά από το σπίτι, το μακρύ ταξίδι με το αυτοκίνητο, το εστιατόριο, το αεροπλάνο, η συνάντηση, ο φόβος να μην βρείτε τουαλέτα γρήγορα. Αυτή η συνεχής υποσυνείδητη ένταση, το συνεχές σκανάρισμα και προγραμματισμός, δημιουργεί ένα δικό της είδος άγχους. Και εδώ είναι το παράδοξο. Αυτό το άγχος τροφοδοτεί τον κύκλο. Όταν το νευρικό σας σύστημα βρίσκεται σε εγρήγορση, οι μυς της πιελικής περιοχής σφίγγουν, η αναπνοή γίνεται ρηχή, η κοιλιά σφίγγεται και αρχίζετε να ουρείτε με πίεση αντί για χαλάρωση. Αυτός είναι ένας από τους πιο παραμελημένους παράγοντες που προκαλούν δυσφορία στην ούρηση στους άνδρες άνω των 50. Μπορεί να έχετε έναν προστάτη με μέτρια διόγκωση, αλλά μία πιελική περιοχή κλειδωμένη σαν γροθιά και ο συνδυασμός αυτός μπορεί να νιώθετε
πολύ χειρότερος από ό,τι δείχνει η εξέταση. Γι' αυτό μερικοί άνδρες με μόνο ήπια διόγκωση νιώθουν άθλια, ενώ άλλοι με μεγαλύτερη μέτρηση λειτουργούν εκπληκτικά καλά. Δεν είναι μόνο θέμα ανατομίας, αλλά και μηχανικής και σημάτων του σώματος. Λοιπόν, ποια είναι αυτή η 30 δευτερόλεπτη συνήθεια? Την ονομάζω μακρά εκπνοή με διπλή άδειαση. Αποτελείται από δύο φάσεις. Πρώτα, κατεβάζετε στροφές στο νευρικό σας σύστημα με μια συγκεκριμένη εκπνοή που χαλαρώνει την έξοδο. Δεύτερον, δίνετε στην κίστη σας μια μικρή παύση και μια δεύτερη ευκαιρία να αδειάσει χωρίς καταπώνηση. Ακούγεται απλό, αλλά λειτουργεί επειδή στοχεύει ακριβώς σε αυτό που δημιουργεί τα υπολοιπόμενα ούρα, τον ερεθισμό, την ένταση και την επιταχυμένη αδειάση. Ακολουθεί ακριβώς ο τρόπος εφαρμογής. Την επόμενη φορά που θα πάτε στην τουαλέτα, πριν ξεκινήσετε την ούρηση, πάρτε μια αργή εισπνοή από τη μύτη για περίπου 4 δευτερόλεπτα. Τίποτα δραματικό. Απλώς όσο χρειάζεται για να γεμίσουν οι κάτω πλευρικοί θώρακες. Έπειτα κάντε μια μακρά ελεγχόμενη εκπνοή από το στόμα για 6 έως 8 δευτερόλεπτα, σαν να θολώνετε απαλή έναν καθρέφτη. Καθ' όλη την εκπνοή, χαλαρώστε το σαγόνι. Αφήστε τους ώμους να πέσουν. Αφήστε την κοιλιά σας να είναι χαλαρή. Και εδώ είναι το κλειδί. Φανταστείτε τη βάση της πιελικής σας περιοχής να λιώνει προς τα κάτω, σαν ανελκυστήρας που κατεβαίνει απαλά έναν όροφο. Δεν σπρώχνετε, δεν πιέζετε, δεν βοηθάτε με δύναμη. Δίνετε απλώς την έξοδό σας την άδεια να ανοίξει. Αυτή η μακρά εκπνοή είναι το πρώτο μισό της συνήθειας και είναι το κομμάτι που οι περισσότεροι άνδρες δεν έχουν ποτέ δοκιμάσει. Πολλοί άνδρες ασυνείδητα κρατούν την αναπνοή τους και σφίγγουν το σώμα τους μόλις πλησιάζουν την τουαλέτα, ειδικά αν η ροή ήταν αδύναμη. Αυτό το σφίξιμο είναι ακριβώς το αντίθετο από αυτό που χρειάζεστε. Αν θέλετε μία πιο ομαλή ροή, χρειάζεστε χαλάρωση στην έξοδο και σταθερή πίεση από την ίδια την κίστη. Όχι δύναμη από την κοιλιά σας. Τώρα ξεκινάτε την ούρηση, κρατώντας το πρόσωπο, τους ώμους και την κοιλιά χαλαρά. Χωρίς πρόξιμο, χωρίς βιασύνη, αφήστε τη ροή να ξεκινήσει μόνη της. Αν στέκεστε όρθιοι, κρατήστε τα γόνατα μαλακά και το βάρος ισορροπημένο. Αν είστε ανοιχτοί σε αυτό και πολλοί ουρολόγοι συμφωνούν σιωπηρά ότι μπορεί να βοηθήσει, δοκιμάστε να καθίσετε μερικές φορές. Το κάθισμα μπορεί να μειώσει το σφίξιμο της πιελικής περιοχής και να βοηθήσει πολλούς άνδρες να αδειάσουν πιο πλήρως, γιατί το σώμα δεν χρειάζεται να σφίγγεται για ισορροπία. Δεν πρόκειται για ανδρισμό, πρόκειται για μηχανική. Όταν τελειώσετε, δείτε τι κάνουν οι περισσότεροι άνδρες. Κουμπώνουν αμέσως το παντελόνι, φεύγουν και μετά αναρωτιούνται γιατί νιώθουν ξανά την ανάγκη. Αντί γι' αυτό, μείνετε εκεί. Μετρήστε αργά μέχρι το 10. Κατά τη διάρκεια αυτών των 10 δευτερολέπτων, κάντε μια ακόμα μακρά εκπνοή, ξανά 6 έως 8 δευτερόλεπτα. Επαναλάβετε την ίδια αίσθηση λιώματος στη βάση της πιελικής περιοχής. Έπειτα, περιμένετε να δείτε αν εμφανιστεί μια δεύτερη μικρή ροή. Συχνά συμβαίνει. Μερικές φορές είναι λίγη. Άλλες φορές είναι εκπληκτικά σημαντική. Αυτή η δεύτερη απελευθέρωση ονομάζεται διπλή άδειαση και αποτελεί το δεύτερο μισό της συνήθειας. Ολόκληρη η διαδικασία μπορεί να διαρκέσει περίπου 30 δευτερόλεπτα περισσότερο από την κανονική σας ρουτίνα. Αλλά μπορεί να αλλάξει την ημέρα σας, γιατί μειώνει τα υπολοιπόμενα ούρα, την ποσότητα που ερεθίζει την κίστη και συνεχίζει να στέλνει σήματα επιτακτικής ανάγκης. Λιγότερα υπολοιπόμενα σημαίνει λιγότερες επαναλαμβανόμενες επισκέψεις, ειδικά εκείνη την εκνευριστική 5 λεπτά μετά επίσκεψη. Μπορεί επίσης να μειώσει τα ξυπνήματα τη νύχτα, γιατί πολλοί άνδρες πάνε για ύπνο με κίστη που δεν είχε αδειάσει πλήρως. Τότε η κίστη γίνεται ευερέθιστη και τους καλεί ξανά. Τώρα, ας μιλήσουμε για το γιατί αυτό βοηθά ειδικά την υγεία του προστάτη. Ο προστάτης βρίσκεται σε μια στρατηγική θέση γύρω από την ουρήθρα
Και όταν η περιοχή ερεθίζεται, φλεγμένη ή είναι συμφραγμένη, ολόκληρο το σύστημα γίνεται ευαίσθητο. Το σφίξιμο και η πίεση αυξάνουν την πίεση στην πιελική περιοχή. Η επαναλαμβανόμενη πίεση μπορεί να επιδεινώσει τον ερεθισμό και να συμβάλλει σε αυτή την αίσθηση πριξίματος και σφίξιμου. Όταν μεταβαίνετε από το σφίξιμο στην απελευθέρωση, μειώνεται τη μηχανική καταπώνηση. Όταν μειώνεται η καταπώνηση, οι ιστοί χαλαρώνουν και όταν οι ιστοί χαλαρώνουν, το πρίξιμο μπορεί σταδιακά να μειωθεί. Και ενώ αυτό δεν αντικαθιστά την ιατρική φροντίδα, συχνά κάνει όλα τα υπόλοιπα που κάνετε να λειτουργούν καλύτερα. Ενυδάτωση, περπάτημα, διατροφή, ακόμα και την προτινόμενη θεραπεία. Γιατί δεν πολεμάτε πλέον το ίδιο σας το σώμα κάθε φορά που πηγαίνετε στην τουαλέτα. Υπάρχει και ένα ακόμα κρυφό όφελος. Αυτή η συνήθεια επαναπροπονεί τη σύνδεση μεταξύ κίστης και εγκεφάλου. Η επιτακτική ανάγκη για ούρηση δεν είναι μόνο ένα πρόβλημα σωληνώσεων. Είναι και ένα πρόβλημα σημάτων. Η κίστη διαθέτει αισθητικούς νεύρους που στέλνουν μηνύματα στον εγκέφαλο. Και αυτά τα μηνύματα γίνονται πιο έντονα όταν η κίστη ερεθίζεται, όταν είστε στρεσαρισμένοι, όταν έχετε έλλειψη ύπνου και όταν υπάρχουν υπολοιπόμενα ούρα. Μία μακρά εκπνοή λέει στο νευρικό σας σύστημα «Είμαστε ασφαλείς». Η ασφάλεια μειώνει την επιτακτική ανάγκη. Η ασφάλεια μειώνει τις συσπάσεις. Η ασφάλεια βελτιώνει τη ροή. Ας το κάνουμε πρακτικό με τα ακριβή σημεία που θα παρατηρήσετε αλλαγές. Κάποιοι άνδρες παρατηρούν ότι η ροή ξεκινά πιο ομαλά από την πρώτη κιόλας μέρα, γιατί σταματούν να σφίγγουν. Αυτό από μόνο του μπορεί να φέρει ανακούφιση μέσα σε μια εβδομάδα. Πολλοί άνδρες παρατηρούν λιγότερες επαναλαμβανόμενες επισκέψεις μετά την ούρηση επειδή αδειάζουν πιο πλήρως μέσα σε 2 έως 4 εβδομάδες. Κάποιοι αναφέρουν λιγότερα ξυπνήματα τη νύχτα, ειδικά αν προσαρμόσουν και την πρόσληψη υγρών αργά, τον χρόνο καφεΐνης και την αντιμετώπιση της δυσκυλιότητας. Με την πάροδο του χρόνου μπορεί να παρατηρήσετε μια πιο ήρεμη βάση. Λιγότερη πίεση, λιγότερο σφίξιμο, λιγότερη επιτακτική ανάγκη σε καταστάσεις που παλιότερα την ενεργοποιούσαν. Τώρα θέλω να μιλήσουμε για τα πιο κοινά λάθη, γιατί αν εφαρμόσετε τη συνήθεια λανθασμένα, μπορεί να καταλήξει απλώς σε ένα ακόμα κόλπο που δοκιμάζετε μία φορά και εγκαταλείπετε. Λάθος νούμερο 1. Σπρώξιμο κατά την εκπνοή. Η εκπνοή δεν είναι σπρώξιμο, είναι απελευθέρωση. Αν νιώθετε την κοιλιά σας να πιέζει, χαλαρώστε την. Σκεφτείτε αφήνω να φύγει και όχι βιάζομαι να το βγάλω. Λάθος νούμερο 2. Βιασύνη. Αν προσπαθήσετε να το τελειώσετε γρήγορα, το νευρικό σας σύστημα παραμένει ενεργοποιημένο. Η 10 δευτερόλεπτη παύση έχει σημασία γιατί δίνει στην κίστη χρόνο να ηρεμήσει και να απελευθερώσει ό,τι έχει απομείνει. Λάθος νούμερο 3. Μετατρέπετε τη διαδικασία σε επίδοση. Δεν χρειάζεστε τέλειους χρόνους ή μετρήσεις. Χρειάζεστε την αίσθηση, μακρά εκπνοή, χαλαρή κοιλιά, χαλαρή έξοδος. Έπειτα μια μικρή παύση και μια δεύτερη απαλή απελευθέρωση. Λάθος νούμερο 4. Αγνοείτε τη δυσκυλιότητα. Αυτό είναι μεγάλο ζήτημα. Αν τα έντερα είναι γεμάτα, μπορούν να πιέσουν την κίστη και να επιδεινώσουν τα συμπτώματα ούρησης. Πολλοί άνδρες εστιάζουν μόνο στον προστάτη και αγνοούν τα έντερα. Αν είστε δυσκύλοι, η κίστη σας συχνά θα αντιδρά πιο έντονα και θα είναι πιο ευαίσθητη. Αν θέλετε η 30 δευτερόλεπτη συνήθεια να λειτουργήσει καλύτερα, υποστηρίξτε την καθημερινή τακτικότητα του εντέρου με νερό, φυτικές ίνες και κίνηση. Λάθος νούμερο 5. Κάνετε όλα σωστά στην τουαλέτα, αλλά σαμποτάρετε το σύστημα τη νύχτα. Αν πίνετε μεγάλες ποσότητες υγρών αργά, ειδικά αλκοόλ, γλυκά ροφήματα ή τσάι με καφεΐνη, η κίστη σας θα συνεχίσει να γεμίζει. Αυτή η συνήθεια βοηθά τη μηχανική σας, αλλά δεν μπορεί να αντισταθμίσει μία συνεχή εισρωή υγρών αργά το βράδυ. Οπότε, ας ενισχύσουμε τα αποτελέσματα
με μερικές απλές προσθήκες που δεν επαναλαμβάνουν την ίδια ιδέα. Κάθε μία στοχεύει σε διαφορετικό μοχλό για καλύτερη συνολική λειτουργία. Πρώτον, περπατήστε για 10 λεπτά μετά το μεγαλύτερο γεύμα σας. Όχι για απώλεια βάρους, αλλά για καλύτερη κυκλοφορία και σταθερότητα του σακχάρου στο αίμα. Όταν οι μεταβολές γλυκόζης είναι έντονες, αυξάνονται τα σήματα φλεγμονής και η επιτακτική ανάγκη για ούρηση μπορεί να επιδεινωθεί. Η ήπια κίνηση βελτιώνει την κυκλοφορία και μειώνει τη συμφόρηση στην πιελική περιοχή. Δεύτερον, μετακινήστε την καφεΐνη νωρίτερα. Πολλοί άνδρες λένε ότι μπορούν να αντέξουν τον καφέ, αλλά μετά αναρωτιούνται γιατί η επιτακτική ανάγκη εμφανίζεται αργότερα. Η καφεΐνη ενοχλεί την κίστη για πολλούς ανθρώπους και είναι επίσης ήπιο διουρητικό. Αν την αγαπάτε, συνεχίστε τη συνήθεια, αλλά πάρτε την νωρίς μέσα στην ημέρα και παρατηρήστε τη διαφορά. Τρίτον, μην ζείτε σε διαρκές άγχος επιτακτικής ανάγκης. Αν βρίσκεστε συνεχώς σε κατάσταση ανησυχίας, η πιελική σας περιοχή πιθανόν να είναι σφιγμένη. Προσθέστε μια καθημερινή 2 λεπτή αναπνευστική επαναφορά έξω από την τουαλέτα. Εισπνοή 4 δευτερολέπτων, εκπνοή 6 έως 8 δευτερολέπτων. Χαλαρώστε την κοιλιά και το σαγόνι. Η κίστη σας ανταποκρίνεται στο νευρικό σας σύστημα περισσότερο από ό,τι φαντάζεστε. Τέταρτον, υποστηρίξτε την άνεση της πιελικής περιοχής με θερμότητα. Ένα ζεστό ντους στην κάτω κοιλιά και τους έσω-γοφούς μπορεί να βοηθήσει τους μύες να χαλαρώσουν. Δεν είναι μαγεία. Είναι φυσιολογία. Η θερμότητα στέλνει σήματα χαλάρωσης και αυξάνει τη ροή αίματος στην περιοχή. Τώρα, ας μοιραστώ μερικές σύντομες ιστορίες που δείχνουν πώς αυτό λειτουργεί στην πράξη. Ένας άνδρας, που θα τον ονομάσω Δανιήλ, ήταν 77 και είχε αρχίσει να προγραμματίζει ολόκληρη την ημέρα του γύρω από τις τουαλέτες. Όχι επειδή έπινε υπερβολικά, αλλά επειδή ποτέ δεν ένιωθε πλήρως άδειος. Ήταν σπρώχτης. Πίστευε ότι αν δεν πίεζε, τίποτα δεν θα συνέβαινε. Όταν δοκίμασε τη μακρά εκπνοή με απελευθέρωση, ένιωσε περίεργα στην αρχή, αλλά μέσα σε λίγες μέρες παρατήρησε κάτι εκπληκτικό. Η ροή ξεκινούσε χωρίς προσπάθεια. Μέσα σε 2 εβδομάδες, οι επισκέψεις 5 λεπτά μετά μειώθηκαν. Η μεγαλύτερη αλλαγή δεν ήταν μόνο σωματική, ήταν ψυχολογική. Σταμάτησε να σκανάρει κάθε κτίριο για τουαλέτα τη στιγμή που έμπαινε, γιατί η επιτακτική ανάγκη σταμάτησε να φαίνεται απρόβλεπτη. Ένας άλλος άνδρας, ο Χαβιέ, ήταν 72 ετών και μισούσε περισσότερο από οτιδήποτε τα νυχτερινά ξυπνήματα. Δεν τον ενόχλησαν τόσο τα συμπτώματα της ημέρας, αλλά ο διακεκομένος ύπνος τον έκανε να νιώθει μεγαλύτερος από ό,τι ήταν. Άρχισε να εφαρμόζει την διπλή άδειαση, πριν κοιμηθεί και 1 φορά τη νύχτα αν ξυπνούσε. Μετακίνησε επίσης το ρόφημα με βότανα νωρίτερα και μείωσε τα υγρά αργά το βράδυ. Μέσα στον επόμενο μήνα, από 3 φορές που ξυπνούσε, έφτασε στο 1 τις περισσότερες νύχτες. Η ενέργειά του επέστρεψε. Δεν άλλαξε την ηλικία του, άλλαξε τον ύπνο του και αυτό άλλαξε ολόκληρη την αντίληψή του για τη ζωή. Και μετά υπάρχει ο Ρόμπερτ, 61η ετών, ακόμα εργαζόμενος και πάντα βιαστικός. Το πρόβλημά του δεν ήταν ότι η τουαλέτα ήταν δύσκολη, ήταν ότι ήταν συνεχώς σφιγμένος. Πήγαινε γρήγορα, πίεζε, φεύγε και μετά ένιωθε ξανά την ανάγκη κατά τη διάρκεια των συναντήσεων. Όταν άρχισε να εφαρμόζει τη μακρά εκπνοή και καθόταν στο σπίτι όταν ήταν δυνατόν για ούρηση, συνειδητοποίησε πόσο σφιχτός ήταν όλα αυτά τα χρόνια. Η βελτίωση που περιέγραψε δεν ήταν μόνο καλύτερη αδιάση. Είπε «Νιώθω πιο ήρεμος εκεί κάτω». Αυτή η φράση έχει σημασία, γιο. Ή